Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς στείλουμε ένα χαρακτήρα, ένα rig απλό, με bones, με τις πιο απλές και συνοπτικές διαδικασίες. Εδώ στείλουμε το πόδι, τη βασική μορφή ενός ποδιού με bones. Και στη συνέχεια τοποθετούμε τα bones ακριβώς εκεί που θέλουμε, με συνεργασία του Bone Animation Tool και Bone Edit και με κάποιο rotation κανονικά. Φτιάχνω λίγο διαφορετικά το σχήμα των bones γιατί μου άρεσε να τα βλέπω κάπως καλύτερα, να βοηθάνε δηλαδή να βλέπεις ότι αυτό είναι σαν πατούσα, όχι όμως ότι παίζει και ιδιαίτερη σημασία. Στην ουσία δεν παίζει καμία σημασία. Είναι καθαρά θέμα οπτικό. Σε αυτό το σημείο θέλει αρκετή προσοχή να αναστρέψουμε το πόδι για να γίνει σε διάταση. Ουσιαστικά όσες μοίρες δώσω θετικά στο μοιρό, τόσες να πάρω πίσω από, από την πατούσα, προκειμένου να είναι σε ευθεία η πατούσα και να πατάει κανονικά στο έδαφος. Αλλιώς μπορεί να μας δημιουργήσει αρκετά προβληματάκια στο animation. Άλλαξα λοιπόν τα χρώματα στα πόδια για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε στο animation αριστερή και δεξιά πλευρά απλά και μόνο χρωματικά και προχωράμε στο να στήσουμε τη σπονδυλική στήλη. 6 bones συνήθως για βασικά απλά μοντέλα ανθρωποειδή είναι υπέρα αρκετά. Σε ελάχιστες περιπτώσεις θα χρειάζεται περισσότερα ή αν το μοντέλο μας φεύγει από τα ανθρώπινα δεδομένα, και ο τρόπος που το στείλουμε είναι ο εξής.
Βλέπουμε εδώ ότι με το εργαλείο Refine, χτυπώντας επάνω στο bone, μπορούμε να διαιρέσουμε ουσιαστικά το κάθε bone σε διπλό, να γίνει διπλό. Αυτό μόνο για ειδικές περιπτώσεις. Το ανερώ τώρα. Και μόλις είμαι ok με το σχήμα της μοδελικής, εκεί την σταματάω. Προς το παρόν δεν βάζουμε κανένα IK ακόμα. Συνήθως σε μια απλή ανθρώπινη δομή τα χέρια φτάνουν λίγο πιο πάνω από τα γόνατα. Σε ελάχιστες περιπτώσεις θα φτάσουν πιο κάτω, εκτός να αρχίσουμε να γίνουμε σε πίθηκο κατάσταση. Άρα στα ανθρώπινα είναι λίγο πιο πάνω από το μυρό. Προχωρώντας λοιπόν τώρα στην παλάμη, τοποθετούμε τα δάχτυλα ένα-ένα. Ουσιαστικά ένα δημιουργούμε, κάνουμε κόπιες και αλλάζουμε τα μεγέθη τους με Bone Tool και Bone Edit. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε θα δείτε σε λίγο είναι ο άξονας Z και ο άξονας Ψ, ειδικά ο Ψ, να συμπίπτει τις παλάμες με τα δάχτυλα, εκτός από το αντίχειρα που είναι λίγο διαφορετικά. Πάντως πρέπει να έχουμε ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό.
Η νόδα λοιπόν σε local βλέπουμε εδώ ότι είναι ο ψίαξονας ο οποίος πηγαίνει πάνω κάτω εδώ, το δάχτυλο. Στην παλάμη όμως αυτός που θα πάει πάνω κάτω τελικά δεν συμπίπτει, θα είναι ο Z, οπότε θα πάμε να το γυρίσουμε όλο κάνοντας το εξής. Όταν κάνουμε αυτό το mirror, σε πολλές περιπτώσεις μπορεί το link να μην λειτουργήσει σωστά. Γι' αυτό, αν τυχόν δεν σας λειτουργήσει σωστά, θα κάνετε unlink το συγκεκριμένο το bone και μετά θα ξανακάνουμε link επάνω στο θωρακικό. Με τα links ολοκληρωμένα, μπορούμε λοιπόν και εμείς τώρα να προχωρήσουμε στο να φτιάξουμε τα IK chains. Ξεκινώντας με το pod U, με limbs, προχωρώντας IK spline για την ισομοτελική και HI ή limb επίσης για τα χέρια.
Ο λόγος που τοποθετούμε helpers points είναι γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να επεξεργαστούμε το keyframing που θα κάνουμε από ότι το IK chain. Το IK chain έχει κάποια προβληματάκια. Γι' αυτό και μεταφέρουμε όλες τις ιδιότητες του με αυτό το link στον helper. Και τα 3 points για το line μας είναι υπεραρκετά, αλλά αν θέλουμε να το φτάσουμε πιο ψηλά προς τη βάση του κεφαλιού, τότε βάζουμε 4.